...2016 απολαύστε το γιατί έρχεται LP. Απλά κάνω ό,τι θέλω και ό,τι θέλω κάνω. Έχω μίσος που τσακίζει ό,τι με τα χέρια πιάνω. Δεν ξέρω τι να κάνω, αρχίζω να τα χάνω. Ανώρημα φέρομαι γιατί θέλω να σε τρελάνω. Λοιπόν κάπως έτσι κυλάει το πράγμα. Έχω χάρισμα τρελό, δεν περιμένω κάποιο θαύμα. Σε θάβω και σένα γιατί σου πάει το κλάμα. Τρόμαξε το μάτι μου όταν με είδαμε στη φάκα. Συγγνώμη μωρό μου που τα φτιάχνεις με φλόρους. Εγώ να ξέρεις τη ζωή παραβιάσω τους νόμους γιατί εγώ να ξέρεις το γουστάρω αυτό. Και αυτό για κάποιους θα έρθει σε ένα πακέτο πιστό. Πω. Τι άλλο θέλεις τώρα να σου πω. Ανοίγω το λάκκο και κρατάω χώρο για όλους εδώ. Στον περιγύρω το θέμα όλο είχε ακουστεί. Πως για αυτά που νιώθω ήσουν λίγο φτηνή. Και το θάνατο βλέπω όταν σκάτω γάρω. Ανοίγω τα μάτια και μπροστά μου βλέπω το χάρο. Μέχρι τα βαθιά γεράματα με βλέπω να ραπάρω. Μέχρι τα βαθιά γεράματα με βλέπω να ραπάρω. Απολαύστε το και πάλι. Όταν αρχίζω κάτι ποτέ δεν τελειώνει. Μένει στον εγκέφαλό μου και το μυαλό μου παγώνει. Απλά πετάω φωτιές και βγαίνω μπροστά. Πρώτη γραμμή ακροατής και όλοι πίσω στα στενά. Τις πράξεις μου όμως για λίγο θα αφήσω πίσω. Τα λόγια μου τη βαρέσανε αλλά δεν θα λυγίσω. Θα πείσω τον εαυτό μου πως όλα πάνε καλά. Και θα κλείσω τα αυτιά μου μόνο με άσπρα ακουστικά. Απλά να ξέρετε έχω διώξει από δίπλα πολλούς. Τα κενά μου είναι γεμάτα με τσιγάρα και καπνούς. Εγώ γράφω αυτό που νιώθω απλά. Όταν βγαίνει το μίσος τα βλέπω λίγο διπλά. Και δίπλα θα τα βλέπω όσο πίνω το γάρο. Όπως έλεγα παλιά, όπως γουστάρω θα ραπάρω. Αν θες να με ψάξεις, ξέρεις που θα με βρεις. Γκουγκλάρε στο ίντερνετ λιγάκι ακροατής.